Φτάνει ρε! Μπροστά εκεί είναι ο Τζος. Τζος, say hi! Λοιπόν, πού πάμε εδώ, πού πάμε? Πάμε ημιτό να βγούμε off-road στο βουνό πάνω με τους γουρούνες. Όχι, δεν το έχουμε κάνει, το έχουμε κάνει πολύ πιο πριν. Ρε θα μας πάνε λύκη ρε μάλα! Δεν υπάρχει σε βίντεο, δεν υπάρχει αποθανατισμένο. Τώρα πάμε να το απαθανατίσουμε κιόλας. Καλά τα λέω. Έτσι, πολύ καλά τα λες. Η πορτογαλή είναι δικιά μας. Μας έδωσε το έντονο χρωματάκι μας. Μπλε πίσω, μαύρη μπροστά, το αφεντικό. Και έχουμε βάλει εδώ και την καμερούλα. Εδώ ο Γιάννης. Θα είναι ο tour guy μας. Τσάκαλς. Τσακαλιά. Το ξέρατε ότι υπάρχει μαγαζί, κατάστημα με μηχανές οι οποίοι οργανώνουν εκδρομές? Εδώ είναι Dirt Motors, το οποίο είναι στην Καλιθέα, πάνω στην Καλλιρόης. Και τα τσακάλια εδώ πέρα οργανώνουν tour με γουρούνες. Και εμείς δεν γινόταν να χάσουμε αυτή την ευκαιρία και είπαμε να έρθουμε να κάνουμε tour με γουρούνες. Πάμε. Θα καλύψουμε όλα τα εργαλεία εδώ. Ξεκινήσαμε. Ξεκινήσαμε. Για κάνε λίγο στις δύο ρόδες. Να σηκώσω μια σούζα εδώ. Ήρθαμε να προμηθευτούμε νεράκια. Καλησπέρα σας. Ναι, είναι αυτά τα δύο. Πόσο είναι? 4 ευρώ. Από την Ελλάδα είμαι. 1 ευρώ. Έγινε. Ευχαριστώ. Oh, he's stealing! He's stealing! Σιγά σιγά φτάνουμε στον ημιτό. Το tour δηλαδή στην ουσία σε πάει στον ημιτό. Έχει πολλά tour να επιλέξεις, αλλά νομίζω αυτό που αξίζει πιο πολύ είναι να σε πάει στον ημιτό. Κάνει πολύ θόρυβο η γουρνά. Για πες. Μοναστήρι και Σαριανής. Ναι. Μπορείτε να τραβήξετε λίγα πλάνα με τον drone. Είναι το πιο πράσινο σημείο που υπάρχει. Ωραία. Αφήνουμε τον Τζος. Ο Τζος πάει για tour. Εμείς εδώ drone. Το Jeff και το John. Γεια σου Jeff. My name is Jeff. Jeff is from Britain. Josh. Josh. Josh, sorry. My name is Josh. Josh, how do you feel about driving in the wrong side? I think it's the right side actually. Emotional damage. The right side, okay. The right side, yeah. The right side. Έλα, συνεχίζουμε το tour. Όπα, όπα. Όπα. Το τσακάλια, να ξέρετε σίγουρα, επειδή η φάση είναι τρομερή, θα κανονίσουμε σίγουρα να κάνουμε με το κανάλι μια μάζοξη και να έρθουμε εδώ πέρα να πάρουμε γουρούνες και να έρθουμε όλα τα τσακάλια μαζί να ανέβουμε. Θα το κανονίσουμε αυτό, να ξέρετε. Θα βάλουμε πληροφορίες στο Instagram. Δώσ' του τώρα! Τώρα δώσ' του! Όπα, να τα, αυτά είναι. Είμαστε αούκανοι. Το κάνετε συχνά? Συνέχεια. Δώσ' του. Λέω φύγαμε κάτω τώρα. Σίγουρα τους έχει πάει να... Ο Τζος από πίσω με το φλάς θα μείνει μέχρι το τέλος. Είχαμε το φλάς. Σαν παπά και τα παιδιά. Σταματήσαμε, κάναμε στάση.
Εδώ έχουμε πιάτο όλη την Αθήνα. Ναι. Παίξαμε και λίγο στον δρόμο. Το είδα. Και εσύ έπαιξες λίγο. Εγώ καθόλου. Εγώ απαγορεύεται. Αν παίξατε κι εσείς, απαγορεύεται να το κάνετε. Έτσι, εντάξει. Εμείς είμαστε εκπαιδευμένοι. Εδώ πέρα δικαιολογείται γιατί μας έχει δώσει την πιο αργή γουρούνα και μας λέει ότι είναι πιο παιχνιδιάρικη. Είναι πιο παιχνιδιάρικη. Όπως τα είδατε. Επειδή είναι πιο compact το μέγεθός της. Και εδώ πέρα έχουμε είναι το πιο- καινούριο μοντέλο, είναι αυτό. 625 κυβικά. Το επόμενο μοντέλο ή απλά Είναι σαν καλύτερο, να λέμε μεγαλύτερο. τρακτέρ. Δεν έχει καμία σχέση, είναι άλλο προϊόν από το δείτε στο πλάι. Αυτό είναι 6 γιατί δεν το έχει πάρει ο Τζος. Που είναι και 2 μέτρα. Josh is 2 meters high and like a mountain. Αυτό τώρα μέχρι τι αέρα πετάει? Ναι, αέρα. Τώρα καλά είναι εδώ. Αντέχει, ναι. Τώρα δεν καταλαβαίνει τίποτα. Δεν μας έχει κάνει ποτέ θέμα. Λάστες θες λάστες! Πάτα. Ετοιμάσου τώρα! Να το χώσω! Σιγά, σιγά από δεξιά. Γίναμε χάλια! Να χωθώ! Αλλά πρόσεχε το τιμόνι, κράτα το σταθερό. Ωραία, πάμε! Κλείνω την τέτοια! Δώσ' του τώρα! Το θέλες. Τι είναι αυτά? Εσύ να έρθει να το πάρεις! You will run in the waters! Run in the waters! Run? Yeah! Me? Like us! No! Θα το κάνω! I will run it! I will! Look at me! Go, go! Πω θα γίνω χάλια! Θα γίνω χάλια. Πάμε τώρα, ό,τι γίνει. Ό,τι γίνει. Πώς είμαι? Ήθελε λίγο πιο σιγά. Εγώ πάω να πιάσω το Πρέπει να περάσει και εσύ μία. Κοίτα τι έκανε στην κουρούνα μας, μαλάκα. Αυτό τώρα πρέπει να συνεχίσουμε να το οδηγάμε. Το μικρόφωνο πάει, γέμισε λάδι μαζί με το τζαμάκι. Έλα, οδήγα, φέρ' το σε μένα. Πω πω. Πω πω, έχει γίνει μέσα στη λασουριά. Τσακαλιά, off-road γουρούνα χωρίς λάσπη δεν γίνεται. Είναι το ψηλότερο σημείο τώρα που είμαστε. Εδώ είναι τι? Το ψηλότερο σημείο. Α, είναι εδώ, Ναι, ακριβώς από πίσω είναι κεραίες. Γελάει. Γεια χαρά. Κάνετε πεζοφορία, Καλά είναι.
Είναι πολύ δυνατά. Και τα έχουμε γεμίσει λάσπες. Θα πλύνει. Να είστε καλά. Γεια σας, γεια σας. Πω, γκρεμίλα, τρομερά. Πάμε Σπάτα. Ναι. Α, το σπήλαιο, Ωραία. Ωραία, φίλε. Ωραίο, Στα ταινίες, εκεί αριστερά δεν ήξερα τι είναι. Μάτσα. Θα φύγω μέσα. Ωραία, τι είναι εδώ, ρε. Πρόσεχε. Πόσο βαθιά είναι. Πολύ, φίλε. Θα να φύγουμε. Θα περάσουμε απέναντι. Όχι, είσαι τρελ. Λες. Όχι, θα παραπατήσει, θα πέφτει μια ώρα. Να σου πω, πόσο βαθιά είναι. Ακριβώς. Αν δηλαδή τώρα σηκώσει τον drone εδώ από πάνω, Το πέρας που είδα, την τρύπα. έχει ένα οριζόντιο. Έχει μάλλον ένα ή δύο οριζόντια. Και έχει ένα που πάει εδώ μέσα και ένα που πάει κάτω. Αυτά λογικά είναι διερευνητικές τρύπες που κάνανε πριν πάρα πολλά χρόνια για να δουν τι πέτρωμα έχει. Ξέρουμε βάθος. Όχι, δεν έχει πολύ. Τι δεν έχει πολύ, εγώ κοίταγα και δεν έβλεπα. Δεν έχει, είναι σκοτάδι απλά. Δεν έχει πολύ. Έχουν πέσει και μπάζα φερτά υλικά. Νομίζω έχουν πει ένα Ωραία. θα λέγε. Και αποκαλύφθηκε εδώ το όλο μέρος με τη φωτιά πριν από 2-3 χρόνια, το Σεπτέμβριο. Όπως είδατε, σήμερα είχε επεισόδιο με γουρούνες off-road διαδρομή. Είχε και λίγο μες στην Αθήνα, δεν τραβήξαμε, εντάξει προφανώς. Όλοι έχετε πάει στην Αθήνα, δεν αξίζει. Με το που βγήκαμε όμως απ' έξω, αλλάζουν τα παιχνίδια. Γίνεται πιο παιχνιδιάρικη διαδρομή. Μπορείς να κάνεις, όπως είδατε, κάτι περάσματα. Αυτά, το drone έγινε χάλια, αυτά νερά με τις λάσπες. Έχει πράγματα να κάνεις. Ευχαριστήσουμε μιας που είπαμε το Dirt Motos. Το Μάνο που κάναμε άψογη συνεννόηση και τον Γιάννη με την άψογη συνεργασία που είχαμε εδώ σήμερα. Και το φίλο μας. Και το φίλο μας από UK. Guest star. We have guest star Josh from London. Do you rap? Λοιπόν, ευχαριστούμε πολύ. Αυτή είναι η διαδρομή. Σίγουρα θα οργανώσουμε με το κανάλι. Σίγουρα, άμα δείξετε και ενδιαφέρον για όλα αυτά, μπορούμε να οργανώσουμε μια ομαδική βόλτα. Ναι. Δεν θα είναι πολύ μεγάλη για να υπάρχει ασφάλεια. Μέχρι πόσες 5 γουρούνες? γουρουνές. 5 γουρούνες, 6 γουρούνες, 5-6 γουρούνες, αλλά σημαίνει ότι μπορεί να είναι και τα διπλά άτομα. Μπορεί να έρθουμε με ένα φίλο, με κοπέλα, με φίλοι. Θα οργανώσουμε, θα είμαστε και εμείς εδώ πέρα, θα το οργανώσουμε ωραία. Πούμε όλοι μαζί τα τσακάλια στο βουνό. Ναι, αυτό θα είναι όσοι προλάβετε. Γιατί όπως είπα, 5 γουρούνες, 6. Άμα έχει πολύ τέτοιο, εντάξει, θα κάνουμε και δεύτερο. Ναι. Από κοντά είναι πολύ καλύτερο, θα δείτε με τα μάτια σας. Follow Instagram για περισσότερες πληροφορίες. Έρχεται ωραία διαδρομή. Εννοείται, και όλα εκεί θα είναι και giveaway και άμα οργανώσουμε πάλι διαδρομή έτσι off-road με τα τσακάλια που λέμε, εκεί θα ενημερωθείτε. Οπότε όσοι είναι Instagram, Carl Jackals. Bye.